Πάμε δάσκαλε. Πάμε. Πω κιλά εδώ. Λες και είναι 1 κιλό τα κάνεις. Πόσα είναι αυτά? Για μέτρα. 35, 55, 75, 75, 95, 105, 115, 125 κιλά. Τρικέφαλα, Πάμε δικέφαλα. Προχώρα. Τράβα και το Ανιψιούλης ανιψιό εδώ. και το άλλο ανιψιό. Κάτσε να φτιάξω το σακάκι. Πάμε. Τα 50. Να δούνε τα κορίτσια στο Facebook εδώ τι κάνει ο Λάτσος. Φάτα όλα. Μετά από σένα ο Κόλεμαν. Πώς σταματάει τώρα? Καλό!